Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ρεβιθοκεφτέδες. Είναι μια συνταγή φίλης από την Ελλάδα. Και συνεχίζουμε με τα υλικά μας, φίλοι και φίλες μου. Τα υλικά μας έχω 250 γραμμάρια ρεβίθια. Τα 250 γραμμάρια ρεβίθια είναι ξερά ρεβίθια, όχι μουλιασμένα να τα ζυγίσουμε. Είναι μουλιασμένα από τη νύχτα, αλλά πολλά καλά στραγγισμένα. Θέλω 40 γραμμάρια ψιλοκομμένο μαϊτανό για να ενωθεί όλη η ζύμη και να μην σπάσουν τούτοι όμορφοι κεφτέδες. Ένα μέτρο προς μεγάλο κρεμμύδι είναι περίπου 200 γραμμάρια. Και τούτο ψιλοκομμένο, φίλες μου, εγώ το έκοψα μέσα στο πλεντεράκι μου τούτο. 2 αυγουλάκια, μέτρια αυγουλάκια, 40 ml ελαιόλαδο, 4 κουταλιές, εδώ είναι 4 κουταλιές αλεύρι, περίπου είναι 80 γραμμάρια, ό,τι αλεύρι έχετε σπίτι, μισό κουταλάκι baking powder, προαιρετικά ένας κύβος, αν θέλετε να βάλετε, αλάτι και πιπέρι και λάδι που θα τους τηγανίσουμε. Τώρα, με τα στραγγισμένα τα ρεβίθια, θα τα αλέσω και αυτά στο blender. Δεν θα τα αλέσουμε να γίνουν αλεύρι. Θα έχουν λίγο κράτημα. Αν τα χωράει όλα μπορεί να τα βάλεις. Μπορούν να αλεστούν και σε 2 δόσεις. Μισά-μισά. Τι δοκιμάζεις τώρα? Δοκιμάζω να δω αν έχουν αλεστεί καλά. Είπαμε θα έρχει έτσι λίγο μέσα. Πώς πρέπει να γίνει τώρα? Έτσι όπως το βλέπεις εδώ. Θα λιώσει, να έχει κόκκους. Λεπτούς, πολύ λεπτούς. Ναι. Αν είναι μικρότερο το πλεντεράκι μπορείτε να τα λιώσετε μισά-μισά. Έτω πως γίνονται. Αυτό. Είναι στο πληγούρι που κάνουμε κούπες. Ναι, ας πούμε. Θα μπει το κρεμμυδάκι μου. Προσθέτεις το κρεμμύδι, το ψιλοτριμμένο. Ψιλοκομμένο. Θα μπει ο μαϊτανός. Και αυτός ψιλοκομμένος. Όλα ψιλοκομμένα. Πάντως είναι πάρα πολλά ωραίοι. Και ανακατεύεις. Θα μπει το ελαιόλαδο. Τα υγρά. Τούτα να μας βοηθήσουν να τα σμίξουμε. Να ζυμωθούν. Άρα μπορεί να μπει και στο πλέντερ. Μαζί με τα ρεβίθια να αλεστεί ο κύβος. Μπράβο. Θα μπουν τα βουλάκια μου. Και πάλι να ανακατεύεις για να πάνε παντού. Θέλουν καλό να ανακάτεμα. Θέλω βέβαια. Εμείς μπορεί να μην δείξουμε όλο το ανακάτεμα, αλλά θα το ανακατέψετε καλά, φίλοι και φίλες. Πολλά καλά. Είναι απλή λογική. Για να αναμειχθούν όλα τα υλικά. Ο κάθε κεφτές να έχει απ' όλα. Θα μπει το baking powder, μισό κουταλάκι. Μισό κουταλάκι λοιπόν baking powder. Βάζεις λοιπόν πιπέρι. Τώρα πιπέρι. Μπορούμε να βάλουμε και άλλα μπαχαρικά, ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να βάλουμε γκίμινο, ό,τι μας αρέσει. Βέβαια, είναι θέμα γεύσεων. Να βάλουμε αλάτι και πιπέρι, φίλες μου. Αρωματικά έβαλαμε μαϊτανό και το κρεμμυδάκι μας. Ο καθένας προσαρμόζει τα όπως θέλει, βέβαια. Αλάτι τώρα. Αλάτι, θα βάλουμε μια κουταλιά. Θα μπει. Θα δώσει γεύση. Θα ρίξουμε και λίγο αλεύρι για να μας τα σμίξει. Παρόλο, φίλες μου, που τα στράγγισα πάρα πολλά καλά, για σε εξαρτάται που την υγρασία του κρεμμυδιού, που την υγρασία που έχει ο μαϊτανός. Εγώ στο μαϊτανό τον έπλυνα προηγουμένως και τον εστέχνωσα καλά και τον έκοψα. Θα βάλουμε, εγώ νομίζω θα το πάρει όλο, διότι ήταν πολλά καλά στραγγισμένα και τα ρεβίθια μου, αλλά και ο μαϊτανός μου. Το μόνο πιο υγρό ήταν το κρεμμύδι. Να πιάσω ένα, να τον πλάσω, φίλες μου, να το δείτε. Εδώ βλέπω αυτά τα υπέροχα καρύδια. Φίλες μου, έχουμε εκπλήξεις, μείνετε τα Χριστούγεννα, θα κάνουμε τούτα τα μπισκότα καρύδια. 3 κουταλάκια λοιπόν αλεύρι έβαλες μέχρι τώρα, αλλά όπως είπες ο καθένας θα βάλει όσο χρειαστεί να δέσει τα υλικά του, να κάνει μια ζύμη που να πλάσει τους κεφτέδες. Ναι, έτσι μπορούν να πλάθουν τα κεφτέδες μου, έτσι. Όπως τα φαλάφελ. Όπως τα φαλάφελ, έτσι. Και θα τους τηγανίσουμε. Άρα, να βάλω ακόμα λίγο. Να βάλω ακόμα λίγο, γιατί νιώθω υγρασία. Εν τω μεταξύ, τώρα, Μιχάλη μου, θα μπει στο ψυγείο για μισή ώρα
να σφίξουσει. Το πάρεις καλά από τα τυχώματα όλων των Ναι, υλικών. για να πλάθονται πιο όμορφα. Και έχουμε εκεί έτοιμο το λάδι με το τηγάνι. Έχω βάλει περίπου, εξαρτάται που το τηγάνι μπορεί να χρησιμοποιήσετε. Εμένα περίπου είναι 1 λίτρο, εκτός που τα υλικά τούτα, 1 λίτρο ελαιόλαδο. Θα με τηγανιστούν σε ελαιόλαδο. Εντάξει, επειδή έχουμε δικό μας ελαιόλαδο. Μα και να μην έχουμε, φίλες μου, μπορούμε να στηριχθούμε. Το φαγητό μας είναι πολύ σημαντικό για την υγεία μας. Εγώ τα φαγητά μου, ακόμη και το ψάρι, το τηγανίζω με ελαιόλαδο. Το ψάρι τώρα το κάνεις στο φούρνο. Ακριβώς. Δεν το τηγανίζεις. Ρίξε μου ακόμα λίγο, Μιχάλη. Να είμαστε σίγουροι ότι θα βάλουμε πολύ. Εντάξει. Με τι άλλο. Ένα βάλω. Να δούμε στο τέλος. Να είμαστε έτοιμοι να τους τηγανίσουμε. Ό,τι χρειάζεται να προσθεθεί. Μπαίνει στο ψυγείο. Βάζεις ακόμα λίγο αλάτι. Και ακόμα λίγο πιπέρι. Ακόμα λίγο πιπεράκι. Είναι ωραία τώρα έτσι να πικάντικα. Και να βάλω και από πάνω να τραβήξουσι ακόμα λίγο αλεύρι. Σε έβαλες περίπου τις 3 κουταλιές αλεύρι, τις έβαλες. Εμπίκαση, από ό,τι βλέπω. 60 γραμμάρια εμπίκαση. Με τα δεδομένα που σας έχω πει εγώ όμως, στραγγισμένα ρεβίθια. Και μπαίνουμε στο ψυγείο. Θα το σκεπάσεις και θα πάει στο ψυγείο για μισή ώρα. Για μισή ώρα. Και έχουμε το λάδι μας έτοιμο να τα στεγανίσουμε. τους πλάσουμε πρώτα. Να τους πλάσουμε και να τους στεγανίσουμε. Ωραία, εντάξει. Πάμε. Φίλες και φίλοι, ενώ η ζύμη για τους ρεβιθοκευτέδες είναι στο ψυγείο, είναι ευκαιρία να απολαύσω ένα μπισκότο καρυδάκι που η Ελίζα έφτιαξε με τόση υπομονή να φαίνονται σαν καρύδια. Ευκαιρία που μαζεύαμε καρύδια. Γέμιση μαρμελάδας. Και με μαρμελάδα, αλλά και με κάτι άλλο, είναι έκπληξη που θα... Ωραία. Πολύ ωραίο. Μπισκότο με γέμιση μαρμελάδας και με εμφάνιση καρυδιού. Και λικέρ καρυδιού, φίλες μου. Συνδυάσαμε τα όλα, Μιχάλη. Α, ώστε. Όλα είναι ένας συνδυασμός σήμερα, φίλες μου. Ώστε είναι η γιορτή συγκαριδιά σήμερα. Ναι. Τούστες ημέρες ασχολήθηκαμε, φίλες μου, με το μάζεμα των καρυδιών. Είναι εβδομάδα καρυδιάς, όπως είναι η εβδομάδα κολοκύθας. Έχουμε και ωραίο γλυκό καρυδάκι. Σαν της υγεία. Έρχομαι κι εγώ. Και το λικέρ καρυδιού, φίλη η Ελλαδίτισσα μου το έχει δώσει. Πολλά ωραίο. Πάρα πολλά ωραίο. Πάρα πολλά ωραίο. Ωραίο διάλειμμα. Έτσι είναι οι φίλες μου. Καλή συνέχεια με τους ρεβιθοκευτέδες, φίλες μου. Ένα διάλειμμα και συνεχίζομαι. Ό,τι κάνουμε πρέπει να το κάνουμε Με αγάπη και να βρίσκουμε τρόπο να το απολαμβάνουμε. Βέβαια, βέβαια, αυτό Η είναι. δουλειά πρέπει να γίνεται απόλαυση. Έτσι. Αυτός ήταν ένας κανόνας που είχαμε πάντα. Έτσι. Ό,τι δουλειά κάναμε, βρίσκαμε τον τρόπο να την απολαμβάνουμε. Το διάλειμμα τελείωσε, το ελαιόλαδο μας βράζει. Ναι, το πήρες από το ψυγείο, μετά από μισή ώρα συνεχίζουμε. Το ανακατεύεις ξανά, το ζυμώνεις ακόμα λίγο. Και πάμε. Και τι γίνεται, προσθέτεις ακόμα λίγο αλεύρι. Πήγαμε να το βάλω όλο. Το βάλεις όλο. Ναι. Τι, κατέβασε η υγρασία μέσα στο ψυγείο. Ναι, ναι, θέλει το. Και αρχίζουμε πλάσιμο. Ναι. Μου τι κάνεις τώρα. Τους πλάθω. Παίρνεις λίγη ζύμη μες στα χέρια. Πατότσολας. Να πάρουν σχήμα στρογγυλό. Μπορεί να τους κάνουμε μακρουλούς, έτσι. Αλλά έτσι πλακουθιανοί νομίζω είναι καλύτερα, θα τηγανιστούν καλύτερα. Όπως θέλουμε να κάνουμε τους. Πάμε για τηγάνισμα. Πάμε για τηγάνισμα. Περιμένουμε να βράσει το λάδι, το ελαιόλαδο μας. Γίνονται αρκετοί. Ναι. Πάμε, φίλες μου. Βάλουμε πάρα πολύ λάδι, να. Και το λάδι είναι σημαντικό που να βάλετε μέσα. Χρειάζεται πάρα πολύ λάδι. Άρα σε αυτή την περίπτωση δεν χρειάζεται να επιπλέον μέσα. Ξέχασα να το πω. Όχι, δεν χρειάζεται. Έτσι. Όπως τους βλέπετε έτσι, οι μισοί περίπου να καλύπτονται μέσα. Επειραματίστηκα από αυτούς τους φίλες μου και όλα τα μυστικά θέλω να σας πω για να έχετε επιτυχία και να έρθουν και εσάς τούτοι ωραίοι ρεβιθοκευτέδες. Και όχι πολλά ψηλοί για να μπορούν να ψηθούν. Ναι. Είναι όπως τα φαλάφελ περίπου. Δεν ξέρω αν κάνετε το φαλάφελ μου και είναι πάρα πολλά εξαιρετικά. Είναι τέλεια συνταγή. Μεγάλη επιτυχία και τα φαλάφελ σου. Αναζητήστε φαλάφελ από την Ελίζα και θα δείτε τα καλύτερα φαλάφελ. Συνταγή από την Αίγυπτο. Η Ελίζα μαθαίνει από παντού. Γλύωρα.
Ωραία, δεν μπορεί Μιχάλη, τι ωραία, ούτε ανοίγουν φίλες μου, δείτε. Αν δείτε ότι είναι υγρό μπορείτε να προσθέσετε ακόμα λίγο ένα λιβράκι. Βέβαια, βέβαια. Όσο πάρει η Ελίζα, όσο χρειαστεί, ανάλογα με την υγρασία που θα έχουν τα υλικά. Εμένα πήρε μου 4 κουταλιές. Και σε πήραν όλες και τις 4. Αλλά είχα τα όλα καλά στραγγισμένα, διότι κατεβάζουν υγρασία. Τώρα τους έχω μπροστά μου, θέλω να πάρω έναν, αλλά δεν γίνεται. Πάει και αυτός. Πέτει ωραίο σχήμα. Πάω και τούτος. Και αν έχει αείπιν 5 φίλες μου. Εμένα επειδή μου αρέσκουν πιο ανοιχτόχρωμοι φίλες μου, εγώ θα σου κάνω πιο ανοιχτόχρωμους. Εμένα αρέσκει μου έτσι, ο Μιχάλης αρέσκει που πιο σημαίνει. Κάθε δουλειά προσεκτικά γίνεται μια χαρά. Γίνεται πολύ ωραία. Με γιαουρτάκι, με τζαντζίκι, με ταχίνι. Και μόνοι τους. Και μόνοι τους με μια σαλατίτσα. Την προηγούμενη φορά τους απόλαυσα και μόνους. Θα το κάνω λίγο. Ό,τι χρώμα θέλετε μπορείτε να τους δώσετε. Θα αφήκουμε και πιο ανοιχτούς. Άλλοι τους τρώνε πιο ξεροψημένους και άλλοι... Έχουμε φίλοι και φίλες, τους καλύτερους κυπριακούς κεφτέδες τους δείχνουμε στο κανάλι μας με τριμμένη πατάτα και κιμάν. Μόλις τελειώσουμε θα σκουπίσουμε τον γκάζι μας. Βέβαια. Θα αφήνουν τα λάθια, πάντα. θα καθαριστούν, θα αφήνουμε λερωμάδες. Πάντα δεν αφήνεις τίποτα. Και έχουμε φτιάξει 19 κεφτέδες σε αυτόν το μέγεθος. Όπως τους βλέπετε μέσα στο χέρι της Ελίζας. Είναι τα ωραία. Ναι ρε παιδί μου, έχουν διατηρήσει το σχήμα τους μια χαρά. Είναι και ψιλοκομμένα όλα τα υλικά σου. Ναι. Και καλά αλεσμένα τα ρεβίθια. Όποιος ετοιμάζεται βγαίνει. Παίρνει ένα χρώμα που μας ικανοποιεί, ο καθένας όπως το θέλει. Σαν και ευκήκαν μπουκαλούτ. Το αείπιν είναι το ελάττωμα. Δεν έχουν ελάττωμα φίλοι και φίλες, όπως τους βλέπετε έχουν γίνει τέλειοι. Ρέβιθο κεφτέδες, δέστε τι ωραίοι που είναι. Καλοφάγωτη. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Κάμε τους μια μπασαρέλα Μιχάλη πριν να είναι. Τους ωραίους ρεβιθοκεφτέδες της Ελίζας. Μια μπασαρέλα. Γραφτείτε και στο κανάλι μας μόνο όσοι δεν έχετε ήδη γραφτεί. Πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο. Δώστε ένα like στο βίντεο, το αξίζει. Η Ελίζα έκανε αρκετά πειράματα για να έχουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Προωθήστε το βίντεο για να το δουν και να το απολαύσουν και άλλοι και να είστε καλά. Λεμονάκι από τη λεμονιά μας. Εγώ φίλες μου θα τους απολαύσω με γιαούρτι και κέτσαπ. Νοστιμότατη με το λεμονάκι του, νοστιμότατη. Έχουμε και τις μπάμιες σήμερα στο φούρνο φίλες μου, ενώ έκανα τους ρέβιθο κεφτέδες, έχω ψήσει και τις μπάμιες μου. Μπορεί να είναι συμπληρωματικό, μπορεί να είναι κύριο φαγητό, δοκιμάστε τους, έστω και μια φορά, εμπλουτίστε το τραπέζι σας, φίλες μου, με ιδέες από την Ελίζα. Ο Μιχάλης συνεχίζει. Φυσικά δεν μένεις με ένα. Ακριβώς. Οι κολοκυθοκεφτέδες μου εξαιρετικοί. Και έτσι δεύτερο. Βέβαια. Τι θα μείνεις με ένα. Μένεις με ένα. Είναι μεσημέρι, είναι η ώρα του φαγητού. Μα τι ωραίο χρώμα. Ο μαϊντανός μέσα, φίλες μου. Έχουν δέσει ωραία όλα τα υλικά. Κάντε τους όπως σας λέω εγώ, με τα σημεία που πρέπει να προσέξετε. Δείτε το καλά το βίντεο και φτιάξτε τους φίλες μου. 3-4 για τον καθένα είναι αρκετή. Μαζί με κανέναν ορεκτικό είναι ό,τι πρέπει. Άντε, να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Σας ευχαριστούμε που μας συναντάτε και μας το εκφράζετε. Σας ευχαριστούμε που μας το γράφετε στα σχόλιά σας ότι σας αρέσουν τα βίντεο μας και τα βλέπετε όχι μόνο για να φτιάξετε τις συνταγές αλλά και γιατί σας ξεκουράζουν. Αυτό μας συγκινεί ιδιαίτερα. Να είστε όλοι καλά. Συγκινήθηκε ο Μιχάλης. Πολλά ωραίο το λικέρ σου. Λικέρ καρυδιού φίλες μου και μπισκότα καρυδιού. Υπέροχοι, φανταστικοί ρεβιθοκεφτέδες από την Ελίζα φίλοι και φίλες. Τέλεια συνταγή όπως όλες οι συνταγές της Ελίζας. Δεν τους θέλεις να επιπλέουν μέσα στο τηγάνι. Φίλες μου, ο Μιχάλης πάει για τέταρτο. Είχαμε κλείσει το βίντεο, αλλά ξανανοίξαμε το για να αποθανατήσουμε τον Μιχάλη που τρώει και τον τέταρτο ρέβιθο κεφτέ. Μα δέστε τι ωραία. Μιχάλη, για το πιάσω που κοντά, δε τι ωραία γέμιση μέσα. Εξαιρετική φίλες μου. Για τους βεζιτάρια, τους βίγκα, είναι ό,τι πρέπει. Μόνο που το βλέπεις τον Μιχάλη να ανοίγει η όρεξή σου φίλες μου. Άτε, σταματώ να πάω και εγώ να δοκιμάσω τους όμορφους. Λεμονάκι, ό,τι πρέπει. Και με άλλα φαγητά φίλες μου. Άτε.